Ένα βήμα πριν από τον κόκκινο συναγερμό βρίσκονται οι πυροσβεστικές υπηρεσίες και η πολιτική προστασία στην Κρήτη, καθώς η ενίσχυση των βοριάδων ανεβάζει τον δείκτη επικινδυνότητας για εκδήλωση πυρκαγιάς. Ήδη από χθες πνέουν ισχυροί άνεμοι που φτάνουν στα βόρεια τα 5 μποφόρ, ενώ ξεπερνούν τα 6 μποφόρ στα νότια με ισχυρές ρηπές. Μπορεί να έχουμε αυτή τη στιγμή σημαντικά αεροπορικά μέσα στη διάθεσή μας. Να έχουμε εδώ δύο ελικόπτερα τα οποία μπορεί να επιχειρήσουν σε κάθε περιβάλλον πολύ καλά. Καλό θα είναι όμως να προσέχουμε όλοι μας να μην εκδηλωθεί πυρκαγιά. Είδατε προχθές στην Άξο από μια βλεψία ενός ηλικιωμένου, κάθηκαν 6.000 στρέμματα. Λοιπόν, ο συνδυασμός ζέστης και αέρα και βοριάδων και χθες και σήμερα μας δίνει υψηλό βαθμό επικινδυνότητας. Από τις υπηρεσίες πολιτικής προστασίας της περιφέρειας Κρήτης λαμβάνονται προληπτικά μέτρα, ενώ σε ισχύ είναι η απαγόρευση της διέλευσης δύσκολων μονοπατιών του Ε4. Από σήμερα και τα επόμενα 24 ώρα δεν επιτρέπεται σε περιπατητές να διασχίσουν τα μονοπάτια από Φαλάσσαρνα προς Μπάλο, από Σούγια προς Αγία Ρουμέλη και Γυαλισκάρη, από Κρυό προς Ελαφωνήσι. Σε ισχύ είναι και η προληπτική απαγόρευση της διέλευσης παραμονής και κυκλοφορίας στο δάσος του Αγίου Ματθαίου, στο δασάκι στο Πρεβαντόριο και στο πάρκο Ανεμομήλων στα Καθιανά. Ο κόσμος πρέπει να προσέχει για εργασία στην Ήπεθρο, οι οποίες μπορεί να προκαλέσουν σπινθήρα ή με βραχύκλωμα με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Και βέβαια να έχουμε το νου μας και σε χώρους δυστυχώς ανεξέλεγκτη διάθεση απορριμμάτων, γιατί από εκεί έχουμε αυταναφλέξεις κατά διαστήματα και βρίσκουμε μπροστά μας δηλαδή τις κακές μας συνήθειες. Το πρώτο κύμα καύσωνα υποχώρησε, ωστόσο και σήμερα καταγράφηκαν υψηλές θερμοκρασίες. Στην Παλαιόχωρα από το πρωί ο υδράργυρος ξεπερνούσε τους 30 βαθμούς Κελσίου. Φαίνεται ότι αυτό το βόρειο ρεύμα παραμένει, άρα θα έχουμε και πάλι ανάσχεση των υψηλών θερμοκρασιών και καλύτερες συνθήκες και για τις νυχτερινές ώρες, με τους ανέμους όμως την ενίσχυσή τους και πάλι στα νότια να φτάνουν τα 6 τοπικά 7 μποφόρ και όπως είπαμε σαν μέγιστες εντάσεις και υψηλότερα. Εξασθένιση των βοριάδων προβλέπεται από την Τετάρτη, ωστόσο ένα νέο κύμα καύσωνα από την Πέμπτη θα κάνει την Κρήτη να θυμίζει καμίνη. Βλέπουμε ίσως προς τα τέλη της εβδομάδας τη θερμή μάζα να θέλει να ανακάμψει. Συνιστούμε όμως και πάλι ψυχραιμία, υπομονή, τα νεότερα στοιχεία ενδεχόμενα και πάλι να δώσουν πολύ καλύτερες συνθήκες ώστε να μην βιώσουμε κάτι το ιδιαίτερα έντονο. Οι μετεωρολογικές προβλέψεις πάντως μέχρι στιγμής δείχνουν τον υδράργυρο να ανεβαίνει επικίνδυνα, φτάνοντας το ερχόμενο Σάββατο στα νότια του νησιού τους 44 βαθμούς Κελσίου.